Παιδιά, θα αργήσω. Τι κατάσταση είναι αυτή? Τι ζω σήμερα? Καλά, είμαι πολύ πιεσμένη. Ούτε βίντεο δεν προλαβαίνω να κάνω. Γρήγορα να ετοιμαστώ. Να βάλω τη ζακέτα μου. Να πάρω το μπουφάν μου γιατί ο καιρός είναι βροχερός. Και έχω και την ομπρέλα μου στο αυτοκίνητο. Ωραία. Να βάλω τη τσάντα μου πλάγια όπως πάντα. Το μπουφανάκι μου. Και τα μαθήματα της ημέρας. Ελάτε, φύγαμε. Τα κλειδιά μου, πώς θα φύγω? Πώς θα πάρω το αυτοκίνητο? Έχω χάσει το μυαλό μου. Την ξέρεις αυτή την έκφραση? Ένα ατελείωτο τρέξιμο. Φύγαμε. Έλα, όχι τώρα, σας τάισα, τώρα βιάζομαι, μετά θα τα πούμε. Θα φάτε πάλι τρίτη φορά, φτάνει, πόσο, πιο πολύ και από εμάς τρώτε. Μα τι κατάσταση είναι αυτή? Τσίου, μέσα. Τι αλυτεύεις έξω? Τι σου έχω μάθει? Μέσα γρήγορα, άντε. Άντε, γεια σας παιδάκια. Προσέξτε, μέσα, όλα. Έφυγα. Πάλι θα καθυστερήσω. Εσύ καθυστερείς τη δουλειά? Σου τυχαίνει να καθυστερήσεις? Και τι κάνεις? Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Να βάλω και τη ζώνη ασφαλείας. Άσε, στην Ελλάδα δεν βάζουμε όλοι ζώνη ασφαλείας. Το ξεχνάμε. Και αυτό δεν είναι καλό. Ομολογώ ότι και εγώ, αν πάω σε πολύ μικρή απόσταση, κατέβασα χειρόφρενο και ξεκινάω. Αν κάνω λοιπόν πολύ μικρή απόσταση, ας πούμε 1 χιλιόμετρο, και δεν έχω βγει σε δρόμο κεντρικό, μπορεί και να μην φορέσω ζώνη. Δεν είναι καλό αυτό που λέω. Ελπίζω να μην είσαι τίποτα τροχονόμος, αστυνομικός και μου στείλεις κλήση, έκπληξη στο σπίτι. Μία κλήση, ένα πρόστιμο. Ξέρεις τι είναι αυτό? Όταν παραβαίνεις τον νόμο, περνάς κόκκινο, περνάς stop και σε πιάσει ο τροχονόμος, ο αστυνομικός, τότε σου κόβει μία κλήση. Κόβω μία κλήση. Ένα πρόστιμο. Και καμιά φορά είναι τσουχτερό, ακριβό. Τέλος πάντων, σε παίρνω τώρα μαζί μου, γιατί πραγματικά αυτή τη βδομάδα δεν έβρισκα χρόνο, δεν έβρισκα στιγμή να σου κάνω βίντεο. Οπότε, ελπίζω να μην ακούς και τους ήχους, κοίτα, έχουν μπει και κουνούπια μέσα στο αυτοκίνητο, τι ωραία. Ελπίζω να μην χτυπάει η ζώνη πάνω στο μικρόφωνο και κάνει κάτι γκντουπ, κάτι περίεργους ήχους, γδούπους, πρέπει να τα προσέχουμε όλα όταν κάνουμε βίντεο. Και ήθελα να σου πω λοιπόν να σου πω το εξής. Και να σε ρωτήσω να μου γράψεις στα σχόλια. Αν εσύ έχεις μέρες που πιέζεσαι πολύ στη δουλειά σου, αν έχεις πολύ φορτωμένο πρόγραμμα, δηλαδή πάρα πολλές ώρες δουλειάς. Εγώ να σου πω την αλήθεια, έχω μέρες που είναι ο χαμός, είμαι τόσο φορτωμένη που δεν προλαβαίνω να πάρω ανάσα. Να πάρω ανάσα, έκφραση. Παίρνω ανάσα σημαίνει να έχω χρόνο λίγο να ξεκουραστώ. Η ανάσα είναι αυτό το πράγμα, να πάρω μια ανάσα. Και έχω άλλες μέρες
που μπορεί να δουλεύω σπίτι, στο διαδίκτυο, να κάνω μαθήματα και να είναι πιο ήρεμα. Δεν έχω να τρέξω, να ετοιμαστώ, να ντυθώ καλά κτλ. Μπορώ να είμαι με τα αθλητικά μου, μπροστά από την οθόνη μου, τον καφέ μου. Κυρία. Αλλά σήμερα, κάθε Τετάρτη, κάθε Παρασκευή και κάθε Σάββατο, τι να σου πω τι γίνεται. Δεν έχω Σάββατα. Όταν ξεκινάω τα μαθήματα κάθε χρόνο, εκεί το Σεπτέμβρη ξεκινάμε πάντα τη σχολική χρονιά και γενικά όλοι θέλουν να ξεκινήσουν μαθήματα, να ξεκινήσουν ένα χόμπι, ένα καινούριο άθλημα, μία τέχνη, μουσική. Ξεκινάνε full μαθήματα, μεγάλοι μικροί. Δηλαδή έχω πολλούς ενήλικες κιόλας, και παιδιά και εφήβους και ενήλικες. Όπως είμαστε εμείς. Εσύ που με παρακολουθείς, μάλλον είσαι ενήλικας, σαν και εμένα. Μπα εγώ είμαι έφηβη. Εκεί έχω μείνει. Δεν νομίζω να έχω μεγαλώσει παραπάνω. Αχ, μας μεγαλώνει η ζωή. Απότομα. Οι υποχρεώσεις, τα τρεξίματα, διάφορες ανάγκες κτλ. Θα σταματήσω εδώ στο φανάρι να σου μιλάω πιο άνετα. Λοιπόν, έτσι είναι. Έχω κάποιες μέρες, τι να σου πω, και έχω και καμιά φορά και Κυριακή που μπορεί να δουλέψω διαδικτυακά. Έτσι είναι η δουλειά μου. Για πες μου εσύ στα σχόλια, έχεις φορτωμένο πρόγραμμα, έχεις μέρες που δεν μπορείς να πάρεις ανάσα και δεν προλαβαίνεις ούτε καν να φας. Ούτε καν να φας. Εγώ έχω μέρες τέτοιες που αναγκαστικά το Σάββατο, ας πούμε, φεύγω 11, γυρνάω 6.30-7 το βράδυ. Λογικά θα φάω στο δρόμο ένα σαντουιτσάκι, ένα τόστ που μπορεί να πάρω από το σπίτι, να πάρω ένα καφέ, δεν προλαβαίνω να φάω. Είναι μεγάλη η ζήτηση, μεγάλη ζήτηση. Τέλος πάντων, δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς. Πώς θα επιβιώσουμε? Η δουλειά μας, η εργασία μας είναι και θέμα επιβίωσης. Αλλά βέβαια, δεν σου κρύβω ότι προσωπικά είμαι τυχερή, γιατί την αγαπάω τη δουλειά μου. Ήξερα από μικρή ότι ήμουνα φτιαγμένη για να διδάσκω. Ήξερα ότι είχα χάρισμα στη διδασκαλία. Και έτσι λοιπόν, με στραβώνει και ο ήλιος, πέφτει τελείως στα μάτια μου. Έτσι λοιπόν ακολούθησα σπουδές διδακτικής, μετάφρασης, γλωσσολογίας, για να μπορώ να εξασκήσω κάτι που αγαπάω, τη διδασκαλία των ξένων γλωσσών. Ή μάλλον τη διδασκαλία, ναι, των γλωσσών ως ξένη γλώσσα. Αυτό είναι σημαντικό γιατί ξέρεις τι συμβαίνει, Έχει τύχει να κάνεις μια δουλειά που δεν αγαπάς? Εμένα μου έχει τύχει. Ευτυχώς δεν ήταν για πολύ καιρό, ήμουνα φοιτήτρια και χρειαζόμουν χρήματα για να επιβιώσω ως φοιτήτρια. Ζούσα στο Παρίσι τότε. Έτσι λοιπόν, αναγκάστηκα να δουλέψω σε κομμωτήριο ως ρεσεψιονίστ, που δεν λέω, είχε την πλάκα του. Κανόνιζα τα ραντεβού, πήγαινα τον κάθε πελάτη να τον αναλάβει ο αντίστοιχος κομμωτής που ζητούσε, του περνά το παλτό, πλήρωνε, του φέρνα καφέ αν ήθελε κτλ. Και πίστεψέ με, ήταν μέρες που πήγαινα από τις 9 το πρωί, συνεχόμενα, με μια μικρή παύση για να φας, όρθια, απαγορευόταν να καθίσεις, εκεί που ήταν το ταμείο στο reception στα γαλλικά, απαγορευόταν ρητός να καθίσεις και τι να σου πω, γυρνούσα σπίτι και από τον πόνο στα πόδια μου, πονούσαν τα πόδια μου που ήμουν νέα κοπέλα, σχεδόν έκλαιγα και έλεγα, Θεέ μου, σε ευχαριστώ που με φώτισες
και σπούδασα, γιατί ξέρω ότι τουλάχιστον όταν θα διδάσκω θα μπορώ και να κάθομαι. Είτε όρθια, αλλά μπορείς και να διδάξεις όρθια, βέβαια, όρθιος, όρθια. Βλέπεις την εξήγηση. Αλλά μπορείς και να διδάξεις καθισμένος, γιατί μπορεί να διδάξεις ιδιαίτερο μάθημα, όπου κάθεσαι, ή και σε διαδικτυακό μάθημα, online που λέμε, και αυτό εκτίμησα το γεγονός ότι ευτυχώς σπούδασα και φυσικά και οικονομικά, χρηματικά φυσικά είναι καλύτερα να διδάσκεις μαθήματα από το να είσαι ρεσεψιονίστ σε κομμωτήριο, γιατί δεν συγκρίνεται. Κακά τα ψέματα. Όπως ένας γιατρός. Ένας γιατρός δεν μπορεί να παίρνει τα ίδια χρήματα που παίρνω εγώ. Παίρνει περισσότερα χρήματα γιατί θεραπεύει, σώζει ζωές. Έτσι πάει. Έτσι που λες λοιπόν αυτό το βίντεο. Ήθελα να μιλήσουμε λιγάκι για την πίεση χρόνου, αν έχεις πίεση χρόνου στη ζωή, γιατί κακά τα ψέματα. Πιεζόμαστε πολύ τελευταία. Πώς έχουν γίνει έτσι οι ζωές μας? Δεν προλαβαίνω πολλές φορές ούτε να φάω, ούτε να μαγειρέψω. Και δεν θέλω να τρώω συνέχεια από έξω. Δεν θέλω να τρώω απ' έξω, γιατί άμα τρως συνέχεια απ' έξω δεν ξέρεις τι τρως. Δεν είναι καλό για την υγεία και χαλάς και περισσότερα χρήματα. Κακά τα ψέματα. Άσε που μαγειρεύω και ωραία. Πραγματικά, και μου αρέσει να μαγειρεύω, μου αρέσει πολύ. Είναι δημιουργικό και τρως και κάτι της προκοπής. Τρως κάτι της προκοπής. Έκφραση στα ελληνικά. Κάτι δηλαδή που είναι καλό, που είναι ποιοτικό. Τέλος πάντων, πρέπει να προσέχω και στην οδήγηση εδώ. Πριν κλείσω το βίντεο θα σου πω κάποιες χρήσιμες εκφράσεις και χρήσιμα ρήματα. Όταν μιλάς για θέματα πίεσης χρόνου, θα λες πιέζομαι πολύ. Πιέζομαι πολύ σήμερα. Δεν έχω χρόνο. Δεν έχω καθόλου χρόνο. Εναλλακτικά μπορείς να πεις είμαι πιεσμένος, είμαι πιεσμένη σήμερα. Είμαι πιεσμένος χρονικά. Είμαι πιεσμένη χρονικά. Και ένα τελευταίο ρηματάκι πολύ χρήσιμο. Δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Είμαι πνιγμένη. Είμαι πνιγμένος. Πνιγμένη στη δουλειά. Μπορείς να πεις και είμαι φορτωμένος. Είμαι φορτωμένη στη δουλειά. Το πρόγραμμά μου είναι φορτωμένο. Φτάσαμε, παιδιά. Άντε, να βγω από το αυτοκίνητο. Έχω 5 λεπτά ίσα ίσα για να ξεκινήσω το μάθημά μου. Δεν είναι το πρώτο σήμερα. Εδώ υπάρχει και ένα σκυλάκι που βρήκε κάτι μέσα στη σακούλα και τρώει. Κάποιοι του άφησαν φαγητό και πολύ καλά έκαναν, γιατί υπάρχουν πολλά αδέσποτα στην Ελλάδα. Ξέρετε ότι έχω και εγώ γατάκια τα οποία κατά βάση ήταν αδέσποτα. Εδώ λοιπόν το καημένο τρώει πεινασμένο ό,τι βρίσκει μέσα στη σακούλα. Όπου βγάζει όλα τα κουτιά, ένα τα βγάζει τα κουτάκια. Μετά κάποιος πρέπει να τα μαζέψει αυτά. Κοιτάξτε τώρα πλάκα. Πώς μπορεί κανείς όταν βιντεοσκοπεί να πετύχει διάφορα πράγματα στη ζωή της καθημερινότητας. Το αδέσποτο σκυλάκι που ψάχνει να φάει. Στεναχωριέμαι, θλίβομαι και δεν έχω τίποτα μαζί μου να του δώσω. Δεν έχω σήμερα. Έφαγα σπίτι μου. Έκανα μάθημα, μαγείρεψα, έφαγα και έφυγα για τα επόμενα μαθήματα.
μέχρι το βράδυ. Πω, τρώει ό,τι βρίσκει. Εδώ όμως πρέπει να σ' αφήσω. Περνάει η ώρα και με περιμένουν στο πρώτο μου μάθημα. Αν αργήσω, μετά η καθυστέρηση μαζεύεται και πάει στο επόμενο και μετά στο επόμενο και στο τέλος ο τελευταίος μου λέει «Τι μου ήρθες τέτοια ώρα? Τι να κάνουμε τέτοια ώρα? Άργησες. Έχω φύγει. Πάω για ύπνο». Τέλος πάντων, αν είσαι καινούριος στο κανάλι, είμαι η Χριστίνα και σου μαθαίνω ελληνικά με βιωματικό τρόπο. Θα σε δω σε ένα επόμενο βίντεο.